Ποτέ σκεφτήκατε γιατί κάποιες άνθρωποι αντέχουν στις αντιξοότητες με γαλήνη, ενώ εσείς νιώθετε ότι η καθημερινότητα σας γίνεται πνιγυρή? Το στοικό φιλοσοφικό εργαλείο δεν είναι απλώς μια αρχαία τεχνική, είναι ένας τρόπος να ανακτήσετε τον έλεγχο στη ζωή σας. Φανταστείτε να μετρέπετε κάθε εμπόδιο σε πρόκληση, κάθε άγχος σε ευκαιρία αυτοβελτίωσης. Αυτό το βίντεο θα σας δείξει πώς η στοική πρακτική γίνεται ο καθημερινός σας σύντροφος για έναν αγώνα που δεν τελειώνει ποτέ. Έτοιμοι να ανακαλύψετε την πρώτη αρχή της ανθεκτικότητας. Νάραου συνδεδεμένη με το πρώτο σημείο ανάπτυξης. Η αρχή της ευεξίας δεν είναι απλώς μια φιλοσοφική ιδέα. Είναι ένας τρόπος να αντιμετωπίζετε κάθε στιγμή της ζωής σας. Οι στοικοί πίστευαν ότι τα εμπόδια δεν είναι εχθροί, αλλά εργαλεία για ανάπτυξη. Σκεφτείτε τον Μάρκο Αυρίλιο που κυβέρνησε τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία κατά τη διάρκεια πολέμων και πανδημιών, αλλά έγραψε στα ήθη του: η εμπόδιση της δράσης γίνεται η ίδια η δράση. Αυτή η σκέψη μας φέρνει αντιμέτωπους με την πραγματικότητα. Τι συμβαίνει όταν επιλέγουμε να δούμε τη δυσκολία ως θετική δύναμη? Ο Επίκτητος, ο φιλόσοφος που ξεκίνησε ως δήλος, μας διδάσκει ότι η ελευθερία έρχεται από την αποδοχή του αναπόφευκτου. Ακόμα και σήμερα, επιχειρήσεις όπως η SpaceX εμπνέουν τον στοικό τρόπο. Επιστρέφουν στα αποτυχημένα τους πρωτότυπα και τα μετατρέπουν σε εργαλεία για βελτίωση. Αυτό είναι η ευεξία στην πράξη, η μετατροπή του κου σε ευκαιρία. Η ερώτηση που μένει είναι πώς μπορούμε να ξεπεράσουμε τη φυσική μας αντίσταση στη δυσκολία. Ας δούμε πώς οι αρχαίες ασκήσεις του στοικισμού μπορούν να εμπεδώσουν αυτή την αρχή στην καθημερινότητά μας. Η αντίληψη είναι το φίλτρο μέσα από το οποίο βλέπουμε τον κόσμο, αλλά και το κλειδί που μπορεί να ξεκλειδώσει τη δύναμη των εμποδίων. Στον στοικισμό, η επιλογή να ανακατανοήσουμε τις δυσκολίες ως εργαλεία ανάπτυξης δεν είναι απλώς φιλοσοφία. Είναι εργαλείο επιβίωσης. Φανταστείτε έναν αρχαίο Έλληνα στρατιώτη που αντιμετωπίζει μια ήττα. Αντί να τη δει ως αποτυχία, την αντιμετωπίζει ως ευκαιρία να εξασκήσει την αυτοσυγκράτηση. Από την αρχαιότητα στη σύγχρονη εποχή, το μήνυμα παραμένει. Όταν ένας επιχειρηματίας χάνει ένα συμβόλαιο, τι επιλέγει να δει? Ένα κενό στη διαδρομή του ή την αφορμή για να βελτιώσει την προσέγγιση του? Η διαφορά είναι επιλογή, όχι τύχη. Ακόμα και οι απλές δυσκολίες, όπως μια καθυστέρηση στο αεροδρόμιο, γίνονται προπόρισμα για εσωτερική εργασία. Μπορεί να είναι μια στιγμή για να διαβάσετε, να σκεφτείτε ή να μιλήσετε με κάποιον που θα γνωρίσετε μόνο εκεί. Καθώς η εμπειρία της αντίληψης εμπεδώνεται, η πραγματικότητα αποκτά χρώμα νέας δυνατότητας. Αλλά πώς εφαρμόζεται αυτό στην καθημερινότητά μας? Η τέχνη της δράσης στο στοικισμό δεν είναι απλώς η εκτέλεση πράξεων, αλλά η πειθαρχία να ενεργείς παρά τις αμφιβολίες. Φανταστείτε έναν στοικό μοναχό να ξυπνά στις 5 το πρωί για να προσευχηθεί και να γράψει στο ημερολόγιό του, ακόμα και όταν το σώμα του κουράζεται. Η συγκέντρωση επιτυγχάνεται αφαιρώντας τον θόρυβο. Φανταστείτε έναν αθλητή που αγνοεί τα υποκινούμενα πλήθη, εστιάζοντας μόνο στην ανάπτυξη των δεξιοτήτων του. Ένας αρχαίος στοικός, όπως ο Επίκτητος, θα είχε πει: ελέγχεις την προοπτική σου, όχι τον κόσμο γύρω σου. Σχεδιάστε την ημέρα σας με συγκεκριμένους στόχους. Ανατολή ήλιου, διάλογος με τον εαυτό, λήψη δράσης. Όταν οι δυσκολίες παρεμβαίνουν, θυμηθείτε, η πειθαρχία είναι η ασπίδα σας. Η επόμενη φορά που θα θέλετε να παραδώσετε, σκεφτείτε τον Κάτον τον νέο, που αρνήθηκε να τρέμει την ίδια της ζωής απειλή. Βήματα προς τα εμπρός, ακόμα και όταν το μυαλό σας αντιδρά. Και καθώς θα κατανοήσουμε στην επόμενη ενότητα, η πρόκληση δεν είναι εχθρός, είναι ο θερμότερος σύμμαχός μας. Η στοική πρακτική που θα μετατρέψει τη ζωή σας σε μια συνεχή πρόκληση είναι περισσότερο από μια τεχνική. Είναι μια φιλοσοφία που ενδυναμώνει το μυαλό σας να αντιμετωπίζει ακόμα και τις πιο δύσκολες στιγμές με γαλήνη. Από την αποδοχή του ανεξέλεκτου έως τη διαρκή επιδίωξη αυτοβελτίωσης, κάθε βήμα σας είναι μια νίκη επί των φόβων και των προσδοκιών σας. Αν αυτό το βίντεο σας άγγιξε, πατήστε το κουμπί like για να δείξετε την υποστήριξή σας. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι και να ενεργοποιήσετε την καμπάνα των ειδοποιήσεων, ώστε να μην χάνετε τα επόμενα επεισόδια που θα μοιραστούμε μυστικά από την αρχαία στοική για την καθημερινή ζωή. Ποια είναι η μεγαλύτερη πρόκληση που αντιμετωπίζετε αυτή τη στιγμή και πώς η στοική θα μπορούσε να σας βοηθήσει να την ξεπεράσετε? Μοιραστείτε την ιστορία σας στα σχόλια
και μην τελειώνετε ποτέ την προσπάθεια να μάθετε. Το επόμενο βίντεο θα εξερευνήσει τη δύναμη της αυτοπροσομοίωσης, πώς να γίνετε ο ίδιος σας ο δάσκαλος και ο κριτικός. Είστε έτοιμοι να περάσετε στο επόμενο επίπεδο.